κάνει. Καλημέρα, καλημέρα από το Μέγαρο Μαξίμου, που αυτή την ώρα μπαίνει στο Μέγαρο ο Πρωθυπουργός της Ιρλανδίας και Προεδρεύω του Εβραϊκού Συμβουλίου, ο κύριος Έντα Κένι, για να έχει την επίσκεψη εργασίας, ουσιαστικά για να αρχίσει η επίσκεψη εργασίας με τη συνεργασία του με τον Πρωθυπουργό. Θα βγει, θα υπάρξει αυτή αν θέλετε, η υποδοχή σε πολύ λίγα λεπτά, όπως επιβάλλει, αν θέλετε, το πρωτόκολλο, και από εκεί και πέρα θα ξεκινήσουμε με την κατηδίαν συνάντηση, ενώ θα υπάρξουν και συναντήσεις των δύο αντιπροσωπιών. Πρέπει να σας πω... Τι θα πρέπει να περιμένουμε, Γιάννη, από την επίσκεψη του κύριου Κένι? Πού στοχεύει ο Έλληνας Πρωθυπουργός? Δεν σε άκουσα, Μαρία. Πού στοχεύει ο Έλληνας Πρωθυπουργός? Βλέπουμε εδώ πέρα τώρα τους δύο άνδρες στα σκαλιά του Μεγάρου Μαξίμου να κάνουν την καθιερωμένη χειραψία. Θα πρέπει να πούμε ότι είναι έχουν μια εξαιρετικά καλή προσωπική σχέση οι δύο ηγέτες από είναι την εποχή βεβαίως του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Ακριβώς, από την εποχή που συναντήθηκαν στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Σίγουρα, όπου ο κύριος Κένι πάρα πολλές φορές έχει στηρίξει την χώρα μας σε διάφορα ζητήματα. Μην ξεχνάμε ότι η Ελλάδα και η Ιρλανδία έχουν πολλά κοινά στοιχεία, συμμερίζονται τις ίδιες απόψεις τόσο σε ό,τι έχει να κάνει με την ανάπτυξη, όσο και με την απασχόληση και την ανάγκη εξέβρεσης νέων θέσεων εργασίας. Είναι δύο στοιχεία στα οποία θα είναι προσανατολισμένη η συζήτηση σήμερα εδώ το μεσημέρι στο Μέγαρο Μαξίμου. Και το πώς, Γιάννη, η Ελλάδα, η Ιρλανδία και οι άλλες χώρες που είναι στο μνημόνιο θα ενισχύσουν τη συνεργασία τους. Ναι, βεβαίως η Ιρλανδία είναι σε καλύτερη θέση. Η Ιρλανδία είναι σε καλύτερη θέση. Γιάννη, θα σε διακόψουμε να ακούσουμε λίγο το τι λένε οι δύο άντρες μέσα. Εκεί έχουμε την ανταλλαγή των αναμνηστικών δώρων. Να τη βλέπουμε διαφημώς. Ακριβώς, και δεν μπορούμε να ακούσουμε. Δεν ακούμε κιόλας καλά. Θερμή χειραψία. Γιάννη, ασφαλώς το επίκεντρο θα είναι, λοιπόν, όπως είπαμε, η ενίσχυση της συνεργασίας. Και ο κύριος Κένι δίνει τον δώρο στον κύριο Σαμαρά. Πώς Ελλάδα, Ιρλανδία και άλλες χώρες που είναι στο μνημόνιο μπορούν να συνεργαστούν καλύτερα, να γυρίσουν και να περιορίσουν όσο είναι δυνατόν εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης τις πολιτικές λιτότητας και να περάσουμε σε πολιτικές που έχουν στόχο την ανάπτυξη. Είναι δύο χώρες, όπως σου είπα, Φάνη, με ταυτόσιμες απόψεις πάρα πολλές φορές και στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου αλλά και στο πλαίσιο του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Οι δύο άνδρες έχουν ταχθεί υπέρ της στροφής προς την ανάπτυξη, υπέρ της στροφής της Ευρωπαϊκής Ένωσης